Μη φοβού, μόνο πίστευε και σωτήσετε. Αυτές είναι οι δύο κεντρικές φράσεις, αγαπητοί πατέρες και αδελφοί, από τη σημερινή Ευαγγελική περικοπή, όπου ο Ευαγγελιστής Λουκάς, σε αυτή την 7η Κυριακή, όπως αναφέρεται και επιγράφεται η σημερινή Κυριακή, μας αναφέρει δύο θαύματα σπουδαία και γνωστά από τη ζωή του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Το πρώτο είναι της αιμορροούσας και το δεύτερο είναι η Ανάσταση της κόρης του αρχισυνάγωγου Ιάηρου. Η αιμορροούσα δεν είδε ακόμα το θαύμα και όμως πίστεψε. Ο Ιάηρος, ο αρχισυνάγωγος, τον πληροφόρησαν ότι η κόρη του πέθανε, αλλά αυτός όμως δεν απελπίστηκε. Πίστεψε στον Χριστό και πήρε πάλι στα χέρια του την κόρη του αναισθημένη. Η πίστη λοιπόν είναι σήμερα, η πίστη που σώζει, είναι το κεντρικό μήνυμα της σημερινής Κυριακής, αγαπητοί αδελφοί. Το πρώτο μήνυμα που θα μπορούσαμε να πάρουμε σήμερα είναι ότι όλοι οι έχοντες πρόβλημα προστρέφουν στον Κύριό μας, τον Ιησού Χριστό. Αυτό μας διδάσκει το Ευαγγέλιο. Οι 4 Ευαγγελιστές, στους οποίους έχουμε στη διάθεσή μας να διαβάζουμε τα Ευαγγέλια τους, βλέπουμε ότι τις περισσότερες φορές ο Κύριος περιόδευε στις πόλεις και τα χωριά και οι άνθρωποι έτρεχαν κοντά του και του ζητούσαν βοήθεια, του ζητούσαν ίαση, του ζητούσαν αυτό το οποίο τους έλειπε. Το δεύτερο μήνυμα είναι ότι η πίστη μας φτάνει για τον Χριστό. Δηλαδή, η δική μας πίστη είναι σαν την πίστη της αιμορροούσας, η οποία μέσα στο πλήθος ήθελε να πλησιάσει τον Χριστό, αλλά δεν τολμούσε και είπε, μου αρκεί να ακουμπήσω τα ρούχα του, τα ενδύματά του και θα γίνω καλά. Ο Ιάηρος, ο αρχισυνάγωγος, τον πληροφόρησαν ότι η κόρη του πεθαίνει και αυτός έτρεξε στον Ιησού Χριστό να τον παρακαλέσει να δώσει την ίαση στην κόρη του. Και όταν τον πληροφόρησαν ότι μην απασχολείς τον διδάσκαλο, η κόρη σου ήδη πέθανε, εκείνος συνέχισε να παρακαλεί τον Χριστό να βοηθήσει στο πρόβλημα του. Αδελφοί, στις μέρες μας, αλλά πάντοτε γινότανε, τρέχουμε εμείς οι χριστιανοί να ακουμπήσουμε τα οστά των Αγίων, να προσκυνήσουμε τα ιερά νύψανα των Αγίων. Πολλές φορές έρχονται στη διάθεσή μας ρούχα των Αγίων και εμείς τρέχουμε να τα προσκυνήσουμε όπως οι πρώτοι χριστιανοί γιατρεύονταν όχι μόνο από το ακούμπημα των Αγίων Αποστόλων, αλλά λέει προσκυνούσαν, ακουμπούσαν την ποδιά που δούλευε ο Απόστολος Παύλος και αμέσως έβρισκαν την ίασή τους, που σημαίνει αυτή είναι η παράδοσή μας. Εμείς οι χριστιανοί έχουμε ανάγκη μέσα στη ζωή μας που πολλές φορές είναι άκυντρη πνευματικά, δεν έχει καμία ουσία πνευματική, θέλουμε κάπου να ακουμπήσουμε σε μία εικόνα, σε ένα ιερό νύψανο, στο σκούφο του Αγίου Παρισίου. Βεβαίως, αυτή είναι η παράδοσή μας και μπορεί οι άθεοι να μας κατηγορούν και να μας λέγουν ότι είμαστε ειδωλολάτρες, αλλά εμείς ακολουθούμε την παράδοση
πίσμα λοιπόν, αδελφοί, πρέπει να δυναμώσει. Γι' αυτό η Εκκλησία μας δίνει αυτά τα δύο φοβερά παραδείγματα, τα δύο θαύματα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, για να μας δυναμώσει την πίστη. Η φωνή του Χριστού ακούγεται διαχρονικά σε εμάς, τους ανθρώπους του 21ου αιώνα. Αν θέλετε, λέει ο Χριστός, τη σωτηρία σας, τότε εμέ θα ακολουθήσετε. Εγώ είμαι η θύρα, εγώ είμαι η οδός, εγώ είμαι το είδωρ των ζώων, εγώ είμαι η ζωή, εγώ είμαι και η Ανάσταση. Η Εκκλησία όμως σήμερα εορτάζει και τη μνήμη ενός Αγίου του περασμένου αιώνα μας, που η χάρις του και η μνήμη του φτάνει και αυτόν τον αιώνα. Και μιλώ για τον Άγιο Νεκτάριο, επίσκοπο Πενταπόλεως των Θαυματουργών, ο οποίος γεννήθηκε στη Συλλήβρια της Τράκης την 1η Οκτωβρίου του 1846 και κοιμήθηκε στην Αίγινα στις 9 Νοεμβρίου του 1920 και αγιοκατατάχθηκε στις 20 Απριλίου το 1960. Και η μνήμη του και η χάρη του έχει φτάσει στα πέρατα της γης. Από την άκρη της οικουμένης μέχρι την άλλη, οι άνθρωποι τιμούν τον Άγιο Νεκτάριο, κτίζουν εκκλησίες στο όνομά τους, δίνουν το όνομά του το αγιασμένο στα παιδιά του. Γιατί άραγε? Γιατί ο Άγιος ήταν ο Άγιος της πίστεως. Γιατί ταλαιπωρήθηκε από την πρώτη στιγμή της ζωής του φτωχό παιδί στην Συλλήβρια, έψαξε να βρει εργασία στην Κωνσταντινούπολη και εκεί τον εκμεταλλεύονταν 12 και 13 χρονών παιδί. Και από εκεί ο Άγιος Νεκτάριος βγαίνει στο σχολείο και από την Κωνσταντινούπολη βρίσκεται στην Αλεξάνδρεια. Και εκεί που νόμιζε κανείς ότι όλα θα τελειώσουν και όλα θα είναι ήρεμα και ήσυχα, ο Άγιος Νεκτάριος από Αναστάσιος γίνεται διάκονος, γίνεται Νεκτάριος, γίνεται πρεσβύτερος και γίνεται και επίσκοπος Πενταπόλεως. Αλλά τα προβλήματα δεν τελειώνουν, γιατί ο διάβολος βάζει το χέρι του και προσπαθεί με κάθε τρόπο να μας απομακρύνει από την πηγή της χάριτος που είναι ο Χριστός. Και ο Άγιος Νεκτάριος φεύγει συκοφαντημένος από την Αλεξάνδρεια και φτάνει στην Αθήνα, μήπως μπορέσει και ηρεμήσει, αλλά ούτε πάλι ηρεμεί. Φεύγει από την Αθήνα, προσπαθεί να βρει ένα θυσιαστήριο να λειτουργήσει, διορίζεται ιεροκήρυκας στη Φωκίδα και στην Εύβοια, αλλά και πάλι οι άνθρωποι τους κόλους δεν τον αφήνουν σε ησυχία και τον ταλαιπωρούν. Και από εκεί, όταν πλέον δικαιώνεται, φτάνει στη Ριζάριο εκκλησιαστική σχολή και εκεί γίνεται διευθυντής. Και εκεί δίνει τον καλό του εαυτό και εκεί διαμορφώνει ανθρώπους, νέα παιδιά, οι οποίοι θα οδηγηθούν στο θυσιαστήριο. Τελείωσαν τα βάσανα? Όχι. Ο Άγιος Νεκτάριος δεν τελειώνει τα βάσανα του ποτέ. Ξεκινάει να ιδρύσει το μοναστήρι της Αγίας Τριάδος στην Αίγινα. Και εκεί πολλά προβλήματα, και εκεί πολλές υποφαντίες, και εκεί πράγματα πολλά, αλλά ο Άγιος Νεκτάριος είναι ο Άγιος της πίστεως. Μας λέει χαρακτηριστικά στο έργο του. Η πίστη, λέει ο Άγιος Νεκτάριος, είναι η ανάπαυση του λογισμού εν την προνοία του Θεού. Ο αληθώς πιστεύων ου ταράσσεται εν της θλίψεση, αλλά αναπαύεται επί την ελπίδα του Κυρίου. Ο αληθινά πιστός άνθρωπος δεν ταράζεται από τις θλίψεις και τα προβλήματα, αλλά αναπαύεται στον Χριστό. Αυτός ο κόμμος και η ταλαιπωρία στη ζωή του Αγίου Νεκταρίου του έδωσαν τη δυνατότητα μέσα από τα έργα του να μας πει ότι ο υπομένων εν ελπίδη ήδη η κάτι συμφορά, διότι τη μεταβάλλει εις πηγή εμπειρίας
χριστιανοί